είναι το αγαπημένο σου προϊόν? Καλημέρα. Καλά. Ποιο είναι το αγαπημένο σου προϊόν? Καλημέρα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου προϊόν στη χρωμοδομή? Σαχάρα δεκόρ. Καλημέρα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου προϊόν στη χρωμοδομή? Σίγουρα το σοβαρό μπιριάνι. Είναι τέλειο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου προϊόν στη χρωμοδομή? Όλα τα προϊόντα μου αρέσουν, αλλά θα ξεχωρίσω λίγο το step latex, λευκό και χρωματικά. Ευχαριστούμε. Χριστίνα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου προϊόν? Έχω πολλά, αλλά θα πω πατήτσι με το κονιάν. Μα δεν έχουμε τέτοιο προϊόν. Coming soon.